Αλεξάνδρα, Λέιλα, Σαμίρα, Γισρά, Αϊσά, Ναντίρ, Γιανάν, Αλιμά, Ρανά. Έλα να πάρεις το τετράδιό σου. Με ένα τετράδιο από τα σχολικά είδη της UNICEF θα πάνε σχολείο περισσότερα παιδιά από ό,τι φαντάζεσαι. Βοήθησέ μας κι εσύ να στείλουμε περισσότερα παιδιά σε όλο τον κόσμο σχολείο. Για παραγγελίες απευθυνθείτε στο 801-500-12345 όλο το 24ωρο, στα καταστήματα και τα περίπτερα UNICEF και στο www.unicef.gr. Τετράδια θα βρείτε στα ΕΛΤΑ και στα καταστήματα των τραπεζών του διευρυμένου δικτύου της Τράπεζας Πειραιώς και Γενικής Bank, καθώς και στη Citibank. Ιούλιος 1974, Ιούνιος 1975. Το χρονικό διάστημα σταθμός για τη σύγχρονη ιστορία της Ελλάδας, κατά το οποίο συντελέστηκε η μεταπολίτευση, ζωντανεύει στην αίθουσα Ελευθέριος Βενιζέλος του Μεγάρου της Βουλής με την έκθεση «Η Δημοκρατία δικαίου ουδέποτε κατελήθη». 40 χρόνια από την αποκατάσταση της δημοκρατίας. Μέσα από φωτογραφίες, ντοκουμέντα, κείμενα, επιστολές, βιβλία και βίντεο μεταφερόμαστε στον Ιούλιο του 1974, όταν το δικτατορικό καθεστώς καταρρέει μέσα στην εθνική τραγωδία που προκάλεσε στην Κύπρο, ενώ παρακολουθούμε και την κρίσιμη χρονιά που ακολούθησε. Την περίοδο που η χώρα, ενώ δοκιμαζόταν εσωτερικά και εξωτερικά, κατάφερε να βρει το δρόμο της προς την ομαλότητα, αποκαθιστώντας τους δημοκρατικούς θεσμούς με κορύφωση την ψήφιση τον Ιούνιο του 1975 του Συντάγματος. Εγώ πίστευα πως η οστεοπόρωση έχει συμπτώματα. Τελικά έκανα λάθος. Οι περισσότεροι από εμάς μαθαίνουν για την οστεοπόρωση μετά το πρώτο κάταγμα. Μην το αφήνεις, ενημερώσου σήμερα. Πεταλούδα, Σύλλογος Σκελετικής Υγείας. Μάθετε για τη σκελετική υγεία και ελάτε μαζί να κάνουμε τη ζωή μας καλύτερη. Πληροφορίες στο τηλέφωνο 213 2086 698 και στη σελίδα www.osteocare.gr. Γιατί σε όλους μας αξίζει μια καλύτερη ζωή. Ο αθλητισμός είναι υγεία. Απαιτώ έναν κόσμο χωρίς τσιγάρο. Ένα ντοκιμαντέρ για τη Σμύρνη. Με εικόνες από αρχεία της Αμερικής και της Ευρώπης. Με μια νέα ματιά στην ιστορία της Σμύρνης. Με σημαντικούς ιστορικούς και προσωπικές μαρτυρίες. Σενάριο σκηνοθεσία Μαρία Ηλίου. Ιστορικός σύμβουλος Αλέξανδρος Κιτροεύ. Για να αποκτήσετε το DVD, επικοινωνήστε με το Μουσείο Μπενάκη.
Στη Λεμεσό, δεύτερη σε μέγεθος πόλη της Κύπρου, δεσπόζει το μεσαιωνικό κάστρο κοντά στο Κολόσι, στην περιοχή όπου οι Ιωαννίτες υπότες της Ιερουσαλήμ έφτιαχναν την κουμανταρία, το πιο παλιό επώνυμο κρασί στον κόσμο. Κοντά στο κάστρο βρίσκεται η μικρή εκκλησία του Αγίου Ευσταθείου. Στις όχθες της αλικής του ακροτηρίου, ο Άγιος Νικόλαος των Γάτων είναι πιθανότατα το αρχαιότερο μοναστήρι της Κύπρου, καθώς η εκκλησία του χρονολογείται από τον 14ο αιώνα. Σύμφωνα με την παράδοση, το ίδρυσε η Αγία Ελένη, μητέρα του Μεγάλου Κωνσταντίνου, και άφησε σε αυτό κομμάτι του Τιμίου Σταυρού. Εκείνη την περίοδο, λόγω μεγάλης ξηρασίας, η περιοχή γέμισε φίδια και οι κάτοικοι άρχισαν να την εγκαταλείπουν. Ο Μέγας Κωνσταντίνος έστειλε στην Κύπρο το διοικητή Καλόκαιρο, ο οποίος έφερε στο ακροτήριο χιλιάδες γάτες που εξολόθρευσαν τα φίδια και χάρισαν το όνομά τους στο μοναστήρι. Η παράδοση θέλει την Αγία Ελένη να πρωταγωνιστεί στην ίδρυση και της Ιεράς Μονής Σταυροβουνίου, στα σύνορα των επαρχιών Λάρνακας και Λευκοσίας, σε υψόμετρο 750 μέτρων. Η μητέρα του Μεγάλου Κωνσταντίνου αποβιβάστηκε στην Κύπρο στα τέλη του 4ου αιώνα, κατά την επιστροφή της από τα Ιεροσόλυμα. Μαζί της έφερε τον Τίμιο Σταυρό, πάνω στον οποίο μαρτύρησε ο Χριστός, το σχοινί με το οποίο έδασαν τον Υιό του Θεού και τα καρφιά της Σταύρωσης. Άγγελος Κυρίου την προτρέπει στον ύπνο της να χτίσει στο νησί ναούς, όπως έπραξε και στα Ιεροσόλυμα, και να αφήσει σε αυτούς τεμάχια του τιμίου ξύλου για να τιμάται ο Σταυρός του Κυρίου. Το επόμενο πρωί, ο Τίμιος Σταυρός με θεία δύναμη βρέθηκε υψωμένος στην κορυφή βουνού που έκτοτε ονομάστηκε Σταυροβούνι. Η Αγία στο σημείο εκείνο έχτισε ναό, στον οποίο εγκατέστησε τεμάχιο του Τιμίου Σταυρού, τον Αφέντη, όπως τον αποκαλούν οι παλαιότεροι, ο οποίος ευωδιάζει ακόμη και σήμερα. Μοναχοί έχτισαν κελιά γύρω από το ναό και έκτοτε το μοναστήρι αποτελεί πόλο έλξης χριστιανών προσκυνητών. Το 1390, περίοδο της Φραγκοκρατίας, ένας Γάλλος υπότης με το όνομα Durand προσπάθησε να φυγαδεύσει ένα μικρό κομμάτι τιμίου ξύλου της Μονής. Θαλασσοταραχή εμπόδισε το ταξίδι του και ταπεινωμένος επέστρεψε στη Μονή το Θείο Λάφυρο. Τότε ο βασιλιάς της Κύπρου Ιάκωβος διέταξε να περιφραχθεί ο Σταυρός με σιδερένιο κυκλίδωμα για να προστατευτεί από τους ιερόσυλους. Το εσωτερικό του καθολικού της Μονής κατακάηκε τον Ιούλιο του 1888 από κεριά που λησμονήθηκαν αναμένα πάνω σε ξύλινο τραπέζι. Ο Τίμιος Σταυρός βρέθηκε ανέπαφος μέσα στις τάχτες. Ένα ακόμα κομμάτι τίμιου ξύλου μαζί με τον Άγιο Κάναβο, το σχοινί με το οποίο δέθηκε ο Χριστός πάνω στο Σταυρό του Μαρτυρίου, η Αγία Ελένη τα εγκατέστησε στην Ιερά Μονή Τιμίου Σταυρού του Ομόδους. Χρονολογείται από το 210 μετά Χριστόν και είναι από τα παλαιότερα μοναστήρια του νησιού. Βρισκόμαστε στο μοναστήρι του Τιμίου Σταυρού του Ομόδους, το οποίο είναι ένα από τα αρχαιότερα μοναστήρια της Κύπρου. Κατά τις ημέρες της παραμονής της στην Κύπρο, η Αγία Ελένη είχε να ακούσει για αυτόν το μοναστήρι και απεφάσισε να το επισκεφθεί. Κατά την επίσκεψή της τοποθέτησε μέσα στον έναν από τους δύο σταυρούς που βρίσκονται στο κεντρικό τέμπλο του ναού το σχοινί, όπως ονομάζεται στην εκκλησιαστική γλώσσα Τίμιος ή Άγιος Κάνναβος, οριζοντίως και καθέτως σχηματίζοντας το σχήμα του σταυρού, και έχει το χρώμα το κοκκινοπών,
γιατί είναι βαμμένο με τα αίματα του Χριστού. Αυτόν το ιερότατον κοιμήλιον είναι το μοναδικό που βρίσκεται στον κόσμο, δεν υπάρχει πουθενά αλλού, γι' αυτόν θεωρείται η μονή αυτή παγκόσμιον προσκύνημα. Σώσον Κύριε τον λόγο σου και ευλόγησον η μυρωμία σου νίκα στη βασιλεύση κατά βαρβάρο δωρούμενος και έτωσον φυλάτω δια του σταυρού σου πολίτευμα, δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύμα. Ο υψωθής εν το σταυρό εκοσίως τη επωνύμα σου κοινή πολιτεία, τους εχτηρμούς σου δόρισε Χριστέ ο Θεός ημών έφερε δυνάμεις πιστούς βασίλης ημών οίκας χωρίων αυτής, κατά των πολεμίων της συμμαχίαν έχει εν της σύν όπλων αγρίμνης αίτητον τρόπε. Και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνα αμήν το σταυρό σου Χριστέ προσκυνούμε και την Αγία σου Ανάσταση υμνούμεν και δοξάζω. Την τρίτη της διακαινησή μου το παίρνω στον ώμο και επισκέπτομαι τα σπίτια όλα του χωριού. Τα θαύματα του Τιμίου Ξύλου και του Αγίου Κάναβου έδωσαν στην Ιερά Μονή Τιμίου Σταυρού του Ομόδους φήμη και πλούτο από τα αφιερώματα ευσεβών πιστών. Η σημαντικότερη περίοδός της χρονολογείται περί το 1700. Ο ηγούμενός της είχε το δικαίωμα να δικάζει υποθέσεις χριστιανών της περιοχής και να επιβάλλει απαραβίαστες ποινές χάρη στο φυρμάνι ασυλίας της Μονής από την υψηλή πύλη. Στους βόρειους πρόποδες του Σταυροβουνίου, στα Πυργά, βρίσκεται ένας ξεχωριστός τόπος λατρείας που συνδέεται άρρηκτα με την εθνική μνήμη. Πεύκα, αγριελιές, σχοίνη, ασπάλαθη και θυμάρι μυρώνουν την αβαθή κοιλάδα που έχει υποδεχθεί το Ίδρυμα Αλέξανδρος Παπαχριστοφόρου, που φέρει το όνομα αγνοούμενου Ελληνοκύπριου από την τουρκική εισβολή του 1974 στο νησί. Το Ίδρυμα κρατά ζωντανή τη θύμηση των αγνοουμένων και συνεχίζει τον αγώνα για τη διακρύβωση της τύχης Ελλήνων και Ελληνοκυπρίων αγνοουμένων της Κύπρου. Αποτελείται από τον Ιερό Ναό του Αγίου Αλεξάνδρου και τον οίκο των αγνοουμένων. Αυτό που κάνει τον ναό να διαφέρει από τους υπόλοιπους είναι ότι στο δυτικό εσωτερικό τοίχο του είναι αναρτημένες φωτογραφίες αγνοουμένων που θυμίζουν τη βία του Ατήλα. Ο οίκος των αγνοουμένων αποτελείται από πινακοθήκη, βιβλιοθήκη, αίθουσα προβολών και κοσμείται με αξιόλογα έργα γλυπτικής και ζωγραφικής. Ξεχωρίζουν τα δύο γλυπτά του Βασίλη Κάτου στην εξωτερική αυλή που εκφράζουν τον πόνο για την απουσία των αγνοουμένων και την καρτερία για την επιστροφή τους.
Κατά την άφιξη του Αποστόλου Παύλου στην Πάφο, χριστιανισμός και ειδωλολατρία συγκρούστηκαν με σφοδρότητα. Όταν το Άγιον Πνεύμα θεώρησε κατάλληλον τη στιγμή για να απευθυνθεί η Εκκλησία του Χριστού προς τα έθνη, επέλεξε τον Βαρνάβαν και τον Σαύλον, τον μετέπειτα Παύλον. Ή το εντολή του Αγίου Πνεύματος αυτοί οι δύο να απευθυνθούν προς τα έθνη. Ο Βαρνάβας ή το Κύπριος, και εκείνος παρουσίασε στους Αποστόλους των Παύλων και τους έπεισε, γιατί γνωρίζουμε ότι ήταν διώκτης του χριστιανισμού ο Παύλος. Το 45 μετά Χριστόν έρχονται οι δύο Απόστολοι, μάλιστα είχαν υπηρέτην και τον ανεψιόν του Βαρνάβα, τον Απόστολον Μάρκον, και έρχονται και οι τρεις στην Κύπρο. Διέσχισαν όλη την Κύπρο και έφτασαν μέχρι την Πάφον, που ήταν πρωτεύουσα της Κύπρου τότε, η Πάφος. Στην Πάφο έγινε μία φοβερή σύγκρουση μεταξύ χριστιανισμού και ειδωλολατρίας. Στη σύγκρουση που είχε ο Παύλος με τον μάγο Ελίμα, που ήταν στην αυλή του Ανθιπάτου, του Ρωμαίου Ανθιπάτου, ετύφλωσε τον Ελίμα των μάγων για χρονικό διάστημα, άχρη καιρού. Και έτσι καταγράφεται στην Καινή Διαθήκη το πρώτον θαύμα του Παύλου. Η Πάφος είναι ένας σταθμός. Από την Πάφον θα λέγαμε παίρνει φτερόν ο Παύλος και επιβάλλεται. Καταγράφεται λοιπόν το πρώτον θαύμα που έκανε και αλλάζει το όνομα. Από Σαούλ γίνεται Παύλος. Στην Πάφο ο Απόστολος Παύλος κατέγραψε νίκες, αλλά έζησε και πικρές στιγμές. Κοντά στον περίφημο βράχο της Αφροδίτης, όπου σύμφωνα με τον αρχαιοελληνικό μύθο η θεά ξεπρόβαλε για πρώτη φορά από τον αφρό των κυμάτων, ο Παύλος δέθηκε και μαστιγώθηκε 40 παρά μία φορές, λίγο πριν ο Ρωμαίος κυβερνήτης Σέργιος Παύλος δεχθεί τον χριστιανισμό. Ο Απόστολος, σύμφωνα με την παράδοση, δέθηκε σε μια αρχαία κολόνα που βρίσκεται δίπλα στα ερείπια μιας παλαιοχριστιανικής εκκλησίας. Η εκκλησία κτίστηκε το 13ο αιώνα πάνω στα ερείπια της μεγαλύτερης πρωτοβυζαντινής βασιλικής της Κύπρου. Κοντά στη στήλη του Αποστόλου Παύλου, πάνω από την κατακόμβη της Αγίας Σολομονής, υπάρχει ένα τεράστιο δέντρο τρεμιθιάς που τα κλαδιά του είναι γεμάτα από χρωματιστά κουρελάκια που κρεμούν σαν τάματα οι πιστοί που προσεύχονται στην Αγία. Η Αγία Σολομονή έζησε τον 2ο μετά Χριστόν αιώνα και ασπάστηκε από τους πρώτους τον χριστιανισμό. Σύμφωνα με την παράδοση, κρύφτηκε στη σπηλιά για να γλιτώσει από τους διωγμούς των Ρωμαίων, αλλά εκείνοι έφραξαν την είσοδο καταδικάζοντάς την σε ένα σκληρό και αργό θάνατο.
Από τα εμβλήματα της Πάφου είναι το κάστρο της, βυζαντινό οχυρό που χτίστηκε για να προστατεύει το λιμάνι. Ξαναχτίστηκε από τους Λουζινιανούς το 13ο αιώνα, κατεδαφίστηκε από τους Ενετούς το 1570 κατά την Οθωμανική εισβολή και χτίστηκε ξανά από τους Οθωμανούς αφού κατέλαβαν το νησί το 16ο αιώνα. Κατά τη μακρά ιστορία του χρησιμοποιήθηκε ως φυλακή αλλά και ως χώρος αποθήκευσης αλατιού από τους Βρετανούς. Το 1935 ανακηρύχθηκε αρχαίο μνημείο. 9 χιλιόμετρα βόρεια της Πάφου, σε ένα καταπράσινο τοπίο, βρίσκεται η Ιερά Μονή Αγίου Νεοφύτου. Ο Άγιος, που γεννήθηκε στα Λεύκαρα της επαρχίας Λάρνακας, εγκατέλειψε κρυφά τη γενέτειρά του για να γλιτώσει από την πίεση των δικών του για γάμο. Αποφασισμένος να μονάσει, κατέφυγε σε μια σπηλιά όπου έφτιαξε ναό που τον αφιέρωσε στον Τίμιο Σταυρό. Μέσα σε βράχο έφτιαξε το κελί του, το οποίο έγινε γνωστό αργότερα ως Εγκλίστρα. Η Εγκλίστρα, που μοναχοί έχτισαν αργότερα κελιά κατά μήκος της, περιλαμβάνει μερικές από τις ωραιότερες βυζαντινές τοιχογραφίες που χρονολογούνται ανάμεσα στον 12ο και τον 15ο αιώνα. Στις αρχές του 16ου αιώνα, αριστερά της Εγκλίστρας χτίστηκε ναός αφιερωμένος στην Παναγία την Εγκλιστριανή, ο οποίος 3 αιώνες αργότερα μετονομάστηκε σε ναό του Αγίου Νεοφύτου. Τα ιερά λείψανα του Αγίου ανακαλύφθηκαν το 1756 και τοποθετήθηκαν μέσα στο καθολικό της Μονής. Στην ανατολική πτέρυγα της Μονής δημιουργήθηκε μουσείο, στο οποίο εκτίθενται εκκλησιαστικοί και αρχαιολογικοί θησαυροί. Η εποχή που έζησε ο Άγιος ήταν μια ταραχώδης εποχή για την Κύπρο, μια δύσκολη εποχή. Ο Άγιος Νεόφυτος στα συγγραμματά του αναφέρεται σε όλα αυτά με πόνο ψυχής, αλλά δίνει και μηνύματα πνευματικής αντίστασης και υπομονής. Προχώρησε τόσο πολύ που αναδείχθηκε σε έναν από τους 3 διαπρεπέστερους συγγραφείς του 12ου αιώνα στον ελληνικό χώρο. Έγραψε πάρα πολλά συγγράμματα, περίπου 4.500 σελίδες, οι οποίες δυστυχώς δεν σώζονται στη μονή του. Φαίνεται κλάπηκαν από τους διάφορους κατακτητές. Από τις αρχές του αιώνα μας κατεβλήθησαν πολλές προσπάθειες για να εντοπιστούν και να εκδοθούν. Επί των ημερών μας κατορθώσαμε και ολοκληρώσαμε αυτόν το έργο. Αξιόλογες τοιχογραφίες διασώζονται στον Ιερό Ναό της Παναγίας Χρυσελεούσας στο χωριό Έμπα. Πρόκειται για σύμπλεγμα 2 ναών. Αρχαιότερος είναι ο Βόρειος Ναός. Από τις πιο ενδιαφέρουσες βυζαντινές εκκλησίες της Κύπρου είναι η Αγία Παρασκευή Γεροσκήπου, τρίκλητη βασιλική με αψίδα και 5 τρούλους. Γεροσκήπου ονομάζεται η περιοχή όπου βρίσκεται η Μονή. Το όνομα προέρχεται από την αρχαία ελληνική λέξη «ιερός κήπος», λόγω της έκτασης από κήπους αφιερωμένους στη θεά Αφροδίτη στην περιοχή κατά την αρχαιότητα. Στα Κούκλια, στο χώρο της αρχαίας Παλεπάφου, μία από τις πόλεις βασίλεια της αρχαίας Κύπρου,
η εκκλησία της Παναγίας της Καθολικής είναι κτισμένη πολύ κοντά στα ερείπια του ναού της Αφροδίτης. Η παράδοση αναφέρει ότι η Παναγία, πηγαίνοντας προς το Άγιο Όρος, πέρασε από την Κύπρο για να επισκεφθεί τον φίλον του ιού της Λάζαρο, τον οποίο ο Χριστός ανάστησε εκ νεκρών. Ο Λάζαρος, πρώτος επίσκοπος Κιτίου, της σημερινής Λάρνακας, κατέφυγε στην Κύπρο διωκόμενος, όπου και χειροτονήθηκε από τους Αποστόλους Βαρνάβα και Παύλο. Έζησε στο νησί άλλα 30 χρόνια μέχρι τη δεύτερη κοίμησή του. Το λείψανό του επαναπάτρισε από την Κωνσταντινούπολη ο αυτοκράτορας Λέων ο Έκτος ο Σοφός σε μια προσπάθεια να ενισχύσει την παρουσία του Βυζαντίου στην απομακρυσμένη επαρχία του. Το 890 ανοίγειρε μεγαλοπρεπή ναό στη θέση του τάφου του Λαζάρου, ο οποίος αναστηλώθηκε τον 17ο αιώνα. Ο τάφος του Λαζάρου βρίσκεται κάτω από την Αγία Τράπεζα της Εκκλησίας. Η εκκλησία είναι από τα ωραιότερα δείγματα βυζαντινής αρχιτεκτονικής στην Κύπρο και φέρει 3 τρούλους. Κατά την κατάκτηση της Κύπρου από τους Οθωμανούς το 1571, ο ναός λειτουργήσε για λίγο ως τζαμί, μέχρι την εξαγορά του από τους κατακτητές με την οικονομική συμβολή επιφανών πολιτών της Λάρνακας. Δύο σημαντικά μουσουλμανικά μνημεία κοσμούν τη Λάρνακα. Το τζαμί Μπουγιούκ είναι πιθανότατα το πρώτο τζαμί που χτίστηκε στην Κύπρο. Πριν μετατραπεί σε τζαμί, ήταν καθολική εκκλησία του 13ου ως 14ου αιώνα, αφιερωμένη στην Αγία Κατερίνη. Η παλαιότερη αναφορά για το τζαμί βρίσκεται σε έγγραφο του 1747 του Πασά Μπεκίρ, ιδρυτή του υδραγωγείου της Λάρνακας, ο οποίος έχει δώσει το όνομά του και σε οδό της πόλης. Το έγγραφο αναφέρει ότι μια δημόσια κρίνη που βρίσκεται ακόμα έξω από το τζαμί τροφοδοτούνταν με νερό από το υδραγωγείο. Πριν από τους Οθωμανούς, η Κύπρος ήταν ένα χριστιανικό νησί και σε εκείνες τις εποχές Ρωμιοί, Λατίνοι, Αρμένοι και Μαρονίτες ζούσαν μαζί. Έτσι, το 1571, με τον ορχομό των Οθωμανών, η Οθωμανική κουλτούρα αναμίχθηκε και εμπλούτησε αυτές τις εθνικές ομάδες. Το 1571, αφού οι Οθωμανοί κατέκτησαν την Κύπρο, υπήρχαν δύο σημαντικά πράγματα που έκαναν. Πρώτον, οικοδόμησαν από την αρχή το σύστημα ίδρυυσης του νησιού. Δεύτερον, έκτισαν καινούρια κάστρα και τα παλιά που είχαν γκρεμιστεί ή καταστραφεί κατά τη διάρκεια του πολέμου. Οι Οθωμανοί, αφού κατέκτησαν την Κύπρο, έκτισαν και νέα θρησκευτικά μέρη που δεν υπήρχαν μέχρι τότε. Ανάμεσα σε αυτά, οι τεκέδες έχουν σημαντική θέση. Το τέμενος Χαλά Σουλτάν κτίστηκε το 648, στο σημείο όπου πέθανε η Χαράμ, συγγενής του προφήτη Μωάμεθ,
όταν έπεσε από το γαϊδούρι της κατά τη διάρκεια των πρώτων αραβικών επιδρομών στην Κύπρο. Ο Μέγας Χαλίφης Μωαβίας, που ηγούνταν της πρώτης αραβικής επιδρομής στην Κύπρο, μόλις πληροφορήθηκε το θάνατό της, έδωσε διαταγή να κτιστεί το τέμενος. Κατατάσσεται σε σπουδαιότητα τρίτο μετά τους ιερούς χώρους Μέκκας και Μεδίνας στην Ιερουσαλήμ. Το τέμενος ανακαινίστηκε το 1816 και το 2002. Το Χαλά Σουλτάν Τεκέ για τον Ισλαμικό κόσμο ήταν στη τρίτη θέση επισκεψιμότητας μετά τη Μέκκα και τη Μεδίνα. Και μάλιστα στην Οθωμανική περίοδο, όταν τα πλοία περνούσαν μπροστά από τη Λάρνακα, δηλαδή μπροστά από τα Χαλά Σουλτάν, έκαναν τιμητικούς κανονιοβολισμούς για να χαιρετήσουν τη μνήμη της Χαλά Σουλτάν. Τα τζαμιά έχουν σημαντική θέση ανάμεσα στα ιερά κτίσματα που έκτισαν οι Οθωμανοί αφού πήραν την Κύπρο. Ως αποτέλεσμα των ερευνών που κάναμε μέχρι σήμερα, διαπιστώσαμε ότι ακόμα και σήμερα υπάρχουν 241 τζαμιά. Πράγματι, τα τζαμιά ήταν πολύ καλά προστατευμένα κτίρια, αλλά και μερικά από αυτά γκρεμίστηκαν στις εχθροπραξίες μεταξύ Τούρκων και Ρωμιών το 1963. Όμως τα πιο ευχάριστα νέα είναι ότι από το 2003 και μετά ξεκίνησαν να επισκευάζονται από την Κυπριακή Δημοκρατία με τη σειρά. Οι Τούρκοι αμέσως μετά την κατάκτηση της Κύπρου το 1571 μετέτρεψαν αρκετές εκκλησίες σε τεμένη, όπως τη Λευκοσία. Μικρά τεμένη είναι κτισμένα και δίπλα από ορθόδοξες εκκλησίες, όπως το τέμενος κοντά στην εκκλησία των Αγίων Βαρνάβα και Ιλαρίωνος, που μαρτυρούν την ειρηνική συνύπαρξη των δύο θρησκειών. Στη Λευκοσία, κοντά στον καθεδρικό ναό του Αγίου Ιωάννη, βρίσκεται το τέμενος Ομεριέ, που κτίστηκε στα χρόνια της Φραγκοκρατίας για τις ανάγκες του καθολικού τάγματος των Αυγουστιανών. Με την κατάληψη της Λευκοσίας, ο Μουσταφά Πασάς το μετέτρεψε σε τζαμί, ισχυριζόμενος ότι ήταν ο τόπος όπου ξεκουράστηκε ο Χαλίφης Ομέρ όταν επισκέφθηκε τη Λευκοσία. Osmanlıların Kıbrıs'ı almasından sonra en önemli olaylardan biri de Αφού οι Οθωμανοί κατέκτησαν την Κύπρο, ένα από τα πιο σημαντικά γεγονότα που λάμβανε χώρα μεταξύ 16ου και 19ου αιώνα ήταν η εξεγέρση των Τούρκων και Ρωμιών μαζί εναντίον των διοικήσεων των Οθωμανών. Bu ayaklanmaların başlıca nedeni ise insanların haraç ve vergi ödemeleriydi. Ο βασικός λόγος των εξεγέρσεων ήταν οι φόροι και τα χαράτσια που πλήρωναν. Αυτό δεν αφορούσε μόνο τους Ρωμιούς αλλά και τους Τούρκους που γινόντουσαν όλο και πιο φτωχοί μέρα με τη μέρα. Γι' αυτό το λόγο αυτές οι εξεγέρσεις τραβάνε την προσοχή μας πάρα πολύ. Αυτές οι εξεγέρσεις που έκαναν οι Τουρκοκύπροι και Ρωμιοί εναντίον της Οθωμανικής περίοδου έκαναν τους δύο λαούς να πλησιάσουν ο ένας με τον άλλον πιο πολύ. Χριστιανοί Ορθόδοξοι και Μουσουλμάνοι έζησαν για αιώνες ειρηνικά με Λατίνους, Αρμένιους και Μαρονίτες. Με την ανεξαρτησία της Κύπρου στις 16 Αυγούστου του 1960, το Σύνταγμα αναγνώρισε τους Αρμένιους, Μαρονίτες και Λατίνους ως θρησκευτικές ομάδες που με δημοψήφισμα επέλεξαν να ανήκουν στην ομόθρησκη ελληνοκυπριακή κοινότητα. Η Κύπρος έρχεται σε επαφή με το καθολικό δόγμα με την κατάκτησή της από τον Άγγλο βασιλιά Ριχάρδο το Λεοντόκαρδο. Αφού λαιλάτισε το νησί το 1191,
το πούλησε αρχικά στους Ναΐτες υπότες και στη συνέχεια στους Φράγκους Λουζινιανούς. Οι τελευταίοι ίδρυσαν το μακροβιότερο σταυροφορικό κράτος της Ανατολικής Μεσογείου ως το 1489. Το 1489, όταν έρχονται οι Βενετοί στο νησί, δεν αλλάζουν πολλά πράγματα. Δέχονται την Κυπρία διάταξη και τις πρόνοιές της. Μάλιστα έχουμε μαρτυρίες στα βενετικά αρχεία για μονές, ορθόδοξες ή εκκλησίες ή ακόμα και επισκοπές που ζητούν οικονομική βοήθεια από τις βενετικές αρχές, βοήθεια που θα τους δώσουν οι βενετικές αρχές. Τον 15ο αιώνα η δημογραφική υπεροχή των Ελλήνων, σε συνδυασμό με την κοινωνική τους ανέλυξη, τους επιτρέπει να ανελιχθούν στην αριστοκρατία και να συνάψουν μειχτούς γάμους. Πολλές περιπτώσεις θρησκευτικής αφομοίωσης από μέρους των Φράγκων. Έχουμε μαρτυρίες για Φράγκους που πηγαίνουν σε ελληνικές εκκλησίες, σε ορθόδοξες εκκλησίες. Το μεγαλύτερο μέρος του λατινικού πληθυσμού, Φράγκοι, Ιταλοί και άλλοι, κατοικούσε στις πόλεις. Η πολεοδομία των εκκλησιών μας δείχνει ότι δεν υπήρχε αποκλεισμός καμίας εθνικής ομάδας από κανένα κομμάτι της πόλης. Δεν έχουμε εγκαιτοποίηση δηλαδή των εκκλησιών. Στην Αμόχωστο, για παράδειγμα, ο καθεδρικός ναός του Αγίου Νικολάου, ο λατινικός καθεδρικός ναός του Αγίου Νικολάου, είναι χτισμένος απέναντι από τον αντίστοιχο ορθόδοξο καθεδρικό ναό. Ο καθεδρικός δε ναός των Ελλήνων είναι χτισμένος σε καθαρό γοτθικό ρυθμό. Αυτό και μόνο δείχνει την ειρηνική συνύπαρξη των πληθυσμών ακόμα και στην πόλη. Αυτή η ειρηνική συνύπαρξη μεταξύ των δύο θρησκευτικών κοινοτήτων στο νησί φαίνεται ξεκάθαρα στο χρονικό του Λεοντίου Μαχαιρά, που γράφτηκε στο πρώτο μισό του 15ου αιώνα. Ο Μαχαιράς δεν καταδικάζει τους Λατίνους, απλώς θεωρεί ότι δεν υπάρχει λόγος να αλλάξει κάποιος το δόγμα του από τη στιγμή που και οι Ρωμαίοι, οι Ορθόδοξοι δηλαδή, και οι Λατίνοι είναι χριστιανοί. Αυτό βρίσκω ότι είναι μια φοβερή δήλωση θρησκευτικής ανεκτικότητας που μας έρχεται από το 15ο αιώνα. Τους Λουζινιανούς διαδέχθηκαν για σύντομο διάστημα οι Βενετοί, για να γίνει στη συνέχεια η Κύπρος κτήση των Οθωμανών. Οι Λουζινιανοί ανοίγηραν στη Λευκοσία ανάκτορα και ναούς σύμφωνα με τη γοτθική τέχνη της πατρίδας τους και η βυζαντινή τέχνη υφίσταται επιδράσεις. Η Αγία Εκατερίνη είναι καθολικός ναός της Λευκοσίας που κτίστηκε από το βασιλικό οίκο των Λουζινιάν το 14ο αιώνα κατά την περίοδο της Φραγκοκρατίας. Ο ναός χαρακτηρίζεται από λεπτότητα και κομψότητα και αποτελεί ξεχωριστό δείγμα της φλογόμορφης γοτθικής αρχιτεκτονικής. Αργότερα αποτέλεσε τμήμα γυναικείου καθολικού μοναστηριού και μετά την κατάληψη της Κύπρου από τους Οθωμανούς μετατράπηκε σε τζαμί με την αφαίρεση των βιτρό και άλλων διακοσμητικών στοιχείων και την προσθήκη μιναρέ που αλλίωσε την αρχιτεκτονική σύνθεσή του. Εν τούτης διασώζονται στην πρώτη τους μορφή πολλά μέρη του μονόκλητου γοτθικού ναού, με σημαντικότερο τη μεγαλοπρεπή δυτική είσοδο που πλαισιώνεται από γλυπτό διάκοσμο και μία μικρότερη προς τον νότο. Μετά το 1571 αρχικά ονομάστηκε Αγκαλάρ Τζαμί, τζαμί των Αγάδων, και αργότερα Χαϊντάρ Πασά Τζαμί. Σήμερα χρησιμοποιείται ως εκθεσιακός χώρος. Η Καθολική Εκκλησία του Τιμίου Σταυρού βρίσκεται στην πύλη Αμοχώστου στη Λευκοσία, μία από τις 3 πύλες των ενετικών τυχών που οδηγούσαν στην οχυρωμένη πόλη. Χρονολογείται από το 1900
και εξυπηρετεί τη ρωμαιοκαθολική κοινότητα ντόπιων και ξένων. Κτίστηκε στη θέση μιας παλιότερης εκκλησίας του 1642, αφιερωμένη στον Τίμιο Σταυρό. Το κόστος κατασκευής της κάλυψαν η βασιλική οικογένεια της Ισπανίας και φραγκισκανοί μοναχοί. Η ισπανική επίδραση είναι έκδηλη σε αρκετά ξύλινα αγάλματα Αγίων και στα οικόσιμα των βασιλιάδων της Ισπανίας που απεικονίζονται στη διακοσμημένη οροφή. Η αρχιτεκτονική της εκκλησίας δεν ακολουθεί συγκεκριμένη τεχνοτροπία. Πάνω από την είσοδο ξεχωρίζει η αλλογραφία με το σταυρό της Ιερουσαλήμ και από κάτω ο θηρεός των φυλάκων των Αγίων Τόπων. Έχει 10 παρεκκλήσια, ενώ στις δύο πλευρές της Αγίας Τράπεζας υπάρχουν ξύλινα αγάλματα της Παρθένου Μαρίας και του Ιωσήφ. We are now, as you see, the Holy Cross Catholic Church in Nicosia. Βρισκόμαστε, όπως βλέπετε, στη Καθολική Εκκλησία του Τιμίου Σταυρού στη Λευκοσία. Για την ακρίβεια, στη παλιά πόλη της Λευκοσίας, μέσα από τα τείχη. Η Λευκοσία είναι η πρωτεύουσα και, όπως λέγεται, η τελευταία διχοτομημένη πρωτεύουσα. Βρισκόμαστε ανάμεσα στο βόρειο και νότιο τμήμα του νησιού, αν μπορούμε να το θέσουμε έτσι. Η εκκλησία αυτή είναι πολύ σημαντική για περίπου 20.000 καθολικούς που βρίσκονται στην Κύπρο. Είμαστε λοιπόν σε ένα χώρο όπου πολλοί έρχονται για να προσευχηθούν και όχι μόνο καθολικοί. Θα μπορούσα να πω μουσουλμάνοι, βουδιστές και άλλοι που αισθάνονται εκεί εδώ και έρχονται να προσευχηθούν στον Θεό. Νομίζω ότι η επίσκεψη του Πάπα ήταν πολύ σημαντική. Ένας από τους πιο σημαντικούς λόγους της επίσκεψής του ήταν η προώθηση της ιδέας της αποκατάστασης της ενότητας της χώρας. Του ζητήθηκε να έρθει και να δείξει το ενδιαφέρον του για την ένωση της χώρας. Δεν επισκέφθηκε το βόρειο τμήμα του νησιού, γιατί αν το έκανε θα ήταν σαν να το αναγνωρίζει. Έτσι δεν το έκανε. Πιστεύω λοιπόν πως ο στόχος ήταν πολλοί άνθρωποι της χώρας να νιώσουν τον Πάπα σαν κάποιον που βρίσκεται κοντά τους, σαν κάποιον που αναζητά την ένωση, κάποιον που είναι ανοιχτός σε όλους. Κάποια πράγματα επιτεύχθηκαν, όχι όμως όλα. Για να είμαι ειλικρινής, όχι πάρα πολλά. Για παράδειγμα, σε κάποιους από τους καθολικούς, τους Μαρονίτες, επιτράπηκε να πηγαίνουν και να γιορτάζουν στα χωριά τους, όπου είχαν παλαιότερα ισχυρή παρουσία. Αλλά επιτρέπεται να πηγαίνουν μία στο τόσο. Κάποια πράγματα επιτεύχθηκαν, αλλά όχι πάρα πολλά. Λένε ότι οι δυνάμεις κατοχής δεν προτίθεται να υποχωρήσουν. Δεν θέλουν να δώσουν ούτε ένα μικρό κομμάτι γης. Άρα δεν νομίζω ότι υπάρχουν σημεία βελτίωσης. Η πρώτη επιβεβαιωμένη παρουσία Αρμενίων στην Κύπρο ανάγεται στο 578 μετά Χριστόν. Ο στρατηγός Μαυρίκιος ο Καπαδόκης μετέφερε από την Αρζανίνη 3.500 Αρμένιους που ίδρυσαν στρατιωτικές αποικίες και υπηρέτησαν ως μισθοφόροι, στρατιώτες και ακρίτες. Ακολούθησαν περισσότεροι Αρμένοι για πολιτικούς, εμπορικούς και στρατιωτικούς λόγους. Κατά τη Μεσοβυζαντινή περίοδο, στην Κύπρο υπηρέτησαν Αρμένοι στρατηγοί και κυβερνήτες. Ανήκω στο Καθολικοσάτο της Κιλικίας. Αυτό είναι το ιστορικό όνομα, διότι όπως γνωρίζετε, μετά την κατάληψη από τους Τούρκους το 1918, το Καθολικοσάτο μεταφέρθηκε στο Αντιλιάς του Λιβάνου. Εγώ λοιπόν προέρχομαι από την αδελφότητα του Καθολικοσάτου, του Μεγάλου Οίκου της Κιλικίας, και εδώ και 15 χρόνια είμαι Μητροπολίτης των Αρμενίων της Κύπρου. Η Αρμενική Εκκλησία έχει μακρά ιστορία εδώ στην Κύπρο. Λόγω γυτνίασης της Κιλικίας με την αγαπημένη μας Κύπρο, ήδη από τα βυζαντινά χρόνια έφτασαν εδώ Αρμένοι στρατιωτικοί υπάλληλοι έμποροι.
Σύμφωνα με γραπτές μαρτυρίες, είχαμε 2 Μητροπόλεις, μία στη Λευκοσία και μία στην Αμόχωστο. Η Μητρόπολη της Αμοχώστου έκλεισε, καθώς οι περισσότεροι Αρμένοι μετανάστευσαν και οι ελάχιστοι που απέμειναν έφυγαν μετά το 1974 για να εγκατασταθούν στη Λεμεσό, τη Λάρνακα και τη Λευκοσία. Η Αρμενική Μητρόπολη της Κύπρου ιδρύθηκε το 1179. Κάποιοι από τους ναούς της καταστράφηκαν είτε κατά την ενετική περίοδο είτε αργότερα. Ο Ιερός Ναός της Παναγίας, στη τουρκοκρατούμενη σήμερα περιοχή, χρονολογείται από το 1572 και είναι σχεδόν ερειπωμένος. Χάρη στην παρέμβαση διεθνών οργανισμών, τώρα λαμβάνονται μέτρα για τη διάσωση και αποκατάστασή του. Της ίδιας εποχής είναι και η Ιερά Μονή Μαγκαραβάνκ, σχεδόν ερειπωμένη σήμερα, επίσης στην κατεχόμενη από τους Τούρκους περιοχή. Η αρμενική ήταν μία από τις επίσημες γλώσσες της Μεσαιωνικής Κύπρου. Κατά τη Φραγκοκρατία και την Ενετοκρατία, οι Αρμένοι της Κιλικίας αναζήτησαν καταφύγιο στην Κύπρο λόγω των μουσουλμανικών επιθέσεων. Μετά την κατάκτηση του νησιού από τους Οθωμανούς, η δυσβάστακτη φορολογία και η σκληρότητα της Οθωμανικής διοίκησης εξανάγκασε πολλούς Αρμένιους να γίνουν κρυπτοχριστιανοί. Αξίζει να σημειωθεί ότι η Εκκλησία μας δεν αντιμετωπίζει καμία δυσκολία. Η αρμενοκυπριακή κοινότητα αριθμεί σήμερα 3.500 άτομα. Αξίζει να σημειωθεί ότι η Εκκλησία μας δεν αντιμετωπίζει καμία δυσκολία στη σχέση της με την αδελφή Ελληνική Ορθόδοξη Εκκλησία. Κάθε άλλο. Με όλους τους αρχιεπισκόπους, όπως ακούμε, από τον Αρχιεπίσκοπο Μακάριο, τον Αρχιεπίσκοπο Χρυσόστομο I, τον νυν Αρχιεπίσκοπο Χρυσόστομο II, τον Αϊθόδελφό μου, είχαμε και εξακολουθούμε να έχουμε αγαστή συνεργασία και υποστήριξη για τη διατήρηση του πολιτισμού και της πίστης. Είχαμε και εξακολουθούμε να έχουμε αγαστή συνεργασία και υποστήριξη για τη διατήρηση του πολιτισμού και της πίστης. Είναι αληθές ότι καμιά φορά μπορεί να προκύψουν κάποια μεταξύ κατωτέρων και κληρικών, αλλά στο ανώτατο επίπεδο του Αρχιεπισκόπου και των Επισκόπων δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα και έχουμε στενή συνεργασία. Και μπορώ να ισχυριστώ ότι η Ελληνική Ορθόδοξη Εκκλησία έχει μαζί μας τις καλύτερες των σχέσεων μεταξύ όλων των άλλων εκκλησιών. Αγαστή είναι η σχέση μας και με την Εκκλησία των Μαρονιτών. Η σχέση των Μαρονιτών με την Κύπρο είναι μακροχρόνια. Η ιστορία διηγείται 4 σημαντικές μεταναστεύσεις του στο νησί μεταξύ του 8ου και του 13ου αιώνα από τα αρχαία εδάφη της Συρίας, τους Άγιους Τόπους και το Λίβανο. Τον εκχριστιανισμό τους ανέλαβε ο Άγιος Μάρονας, που έζησε περίπου το 420 μετά Χριστόν, και οι μαθητές του. Οι σχέσεις Κύπρου και Μαρονιτών αρχίζει από τον 7ο αιώνα εδώ στην Κύπρο. Είναι γνωστό ότι οι σχέσεις Κύπρου και Συρίας, μιλώ εκκλησιαστικά, είτε από την αρχή, από την εποχή των Αποστόλων. Και είναι γνωστό ότι οι Απόστολοι Παύλος και Βαρνάβας ήρθαν από την Εκκλησία της Συρίας, από την Αντιόχεια. Επομένως, οι σχέσεις Αντιοχίας και Κύπρου ήταν από την αρχή. Όμως, ως Μαρονίτες ήρθαν στην Κύπρο τον 7ο αιώνα, εδώ στην Κύπρο, διότι τους καταδίωκαν οι Άραβες, οι Μουσουλμάνοι, και δεύτερον, διότι οι Μαρονίτες ανήκαν στη Βυζαντινή. Ήσαν Βυζαντινοί οι Μαρονίτες και οι μονοφυσίδες ήταν αντίον του Βυζαντίου και καταδίωκαν τους Μαρονίτες. Το 1316 ιδρύθηκε στη Λευκοσία η Μαρονίτικη Αρχιεπισκοπή, με πρώτο επίσκοπο τον Ανανία, η οποία το 1673 μεταφέρθηκε στη Βηρητό για να επιστρέψει στη Λευκοσία το 1988. Από το 1840 ακολουθούν το λατινικό ημερολόγιο. Στην τουρκική εισβολή του 1974, οι Μαρονίτες κατοικούσαν σε 3 χωριά της επαρχίας Κερίνιας, τα Μαρονίτικα όπως λέγονταν, Κορμακίτης, Ασώματος και Καρπάσια, και σε ένα στην επαρχία Λευκοσίας, στην Αγία Μαρίνα. Σήμερα υπολογίζονται στους 6.000. Έχουν δικές τους εκκλησίες, μοναστήρια, νεκροταφεία και γλώσσα, την Κυπριακή, Μαρονιτική, Αραβική,
η οποία ομιλείται μόνο στον Κορμακίτη και γίνεται προσπάθεια αναβίωσής της. Με την αδερφή Ορθόδοξη Εκκλησία οι σχέσεις μας είναι άριστες. Σήμερα. Άριστες. Ο δε Αρχιεπίσκοπος και όλοι οι Μητροπολίτες αγαπούν και εκτιμούν τους Μαρονίτες. Βεβαίως υπάρχουν διαφορές. Υπάρχουν ορισμένες θεωρικές διαφορές. Αλλά είναι εκείνα τα οποία μας ενώνουν περισσότερα από εκείνα τα οποία μας χωρίζουν. Ο Αρχιεπίσκοπος ο ίδιος έρχεται εδώ. Όταν έχουμε τη γιορτή του Αγίου Μάρονα, εκεί είναι η θέση του Αρχιεπισκόπου, του Ορθοδόξου Αρχιεπισκόπου, ο οποίος στέγει εκεί και την ώρα που θυμιατίζουμε τον Αρχιεπίσκοπο, θυμιατίζουμε και τον Αρχιεπίσκοπο του Ορθοδόξου. Του λέω του Αρχιεπισκόπου πάντοτε εγώ αυτό, του λέω μακαριότητα, του λέω. Ορθόδοξος Εκκλησία σημαίνει Καθολική Εκκλησία. Καθολική Εκκλησία σημαίνει Ορθόδοξος Εκκλησία. Είμαστε μία Εκκλησία και όσο προοδεύει η Εκκλησία, είτε μία εκκλησία είτε η εκκλησία, ο χριστιανισμός που προοδεύει. Και χαιρόμαστε, δεν υπάρχει πλέον. Βεβαίως υπάρχουν διαφορές. Υπάρχουν ορισμένες θεωρικές διαφορές. Αλλά εκείνο το οποίο μας ενώνει είναι εκείνα τα οποία μας ενώνουν περισσότερα από εκείνα τα οποία μας χωρίζουν. Εκεί να βασιστούμε και να αφήσουμε εκείνα τα οποία μας χωρίζουν. Την πολυκύμαντη διαδρομή της Κύπρου συνέλαβε το πνεύμα του νομπελίστα ποιητή Γιώργου Σεφέρη. Όσοι κατακτητές και να περάσουν, ο τόπος μένει, δεν αλλάζει φυσιογνωμία. Οι κατακτητές δεν μπορούν να ξεδιψάσουν τη λαχτάρα των κατακτημένων για ελευθεριά, όπως η θάλασσα δεν γλυκαίνει με μισό δράμι γλυκό νερό. Η γης δεν έχει κρικέλια για να την πάρουν στον ώμο και να φύγουν. Μήτε μπορούν, όσο κι αν είναι διψασμένοι, να γλυκάνουν το πέλαγο με νερό μισό δράμι. Οι κοινοβουλευτικοί διαμορφωτές της σύγχρονης Ελλάδας. Το Ίδρυμα της Βουλής των Ελλήνων για τον Κοινοβουλευτισμό και τη Δημοκρατία, καθώς και ο τηλεοπτικός σταθμός της Βουλής, με ευκαιρία της συμπλήρωσης 40 ετών από την αποκατάσταση του δημοκρατικού πολιτεύματος, παρουσιάζουν σειρά βιογραφικών ντοκιμαντέρ. Στον πρώτο κύκλο βιογραφούνται ο πρόεδρος Κωνσταντίνος Τσάτσος, οι πρωθυπουργοί Θεμιστοκλής Σοφούλης, Γεώργιος Παπανδρέου και Αλέξανδρος